για φάσεις. Πάμε να ακούσουμε σένα, Παναγιώτη, τι έχεις διαλέξει. Βασίλη μου, πράγματι υπάρχει συζήτηση μεγάλη. Διαιτής ο Χακίμ από τη Σουηδία, στο Βάρο Μπέμπεκ από την Κροατία. Εδώ είναι για αυτή τη φάση που διαμαρτύρεται η ΑΕΚ. Πράγματι υπάρχει φάουλ στον Γκατσίνοβιτς, ο οποίος Γκατσίνοβιτς πέφτει κάτω και νομίζει θα πάρει το φάουλ και πιάνει την μπάλα με το χέρι και παίρνει και κίτρινη κάρτα. Φάουλ το οποίο δόθηκε ανάποδο. Και στην προκειμένη περίπτωση θα πω στο τέλος γιατί δεν πήγε το ΒΑΡ. Εδώ λοιπόν έχουμε μια επίθεση της ομάδος της ΑΕΚ, χτυπάει στο χέρι του Βαγιανίδη, του παίκτη του Παναθηναϊκού, το χέρι είναι σε φυσική θέση, ο διαιτής είναι δίπλα, δεν δίνει την παράβαση. Και εδώ είναι αυτό που έχει φέρει μεγάλη κουβέντα για το πέναλτι, το οποίο πράγματι εδώ βλέπουμε ανατρέπεται ο παίκτης του Παναθηναϊκού, είναι παράβαση, είναι πέναλτι, λάθος από διαιτή και ΒΑΡ που δεν πήραν θέση σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση. Στη συνέχεια εδώ έχουμε την επίθεση της ομάδας της ΑΕΚ, το γκολ που βάζει ο Γκαρσία, όμως εδώ υπάρχει η περίπτωση στον κανονισμό, στην τροποποίηση του κανονισμού, υπάρχει παράβαση, υπάρχει φάουλ που δεν δίνεται. Η τροποποίηση λοιπόν του κανονισμού λέει ότι το ΒΑΡ και διαιτητής έχουν δικαίωμα να επέμβουν στην προηγούμενη φάση αν υπάρχει αμεσότητα στη συνέχεια του παιχνιδιού. Και εδώ είναι το πέναλτι, το οποίο δίνεται και πολύ σωστή απόβαση διαιτή και ΒΑΡ, γιατί το χέρι του ποδοσφαιριστή του Παναθηναϊκού είναι απλωμένο, χτυπάει στο χέρι, είναι παράβαση, είναι πέναλτι, με τη βοήθεια του ΒΑΡ το έδωσε. Να πω λοιπόν, Βασίλη, ναι, για το on-field review που έλεγες νωρίτερα, που είπε προηγουμένως, γιατί το ΒΑΡ δεν γύρισε τη φάση πίσω στην περίπτωση του Γκατσίνοβιτς. Είπαμε ότι πρέπει να υπάρχει αμεσότητα. Εδώ λοιπόν υπήρχε ένα φάουλ, έγινε το φάουλ και μετά μπήκε το γκολ. Άρα λοιπόν δεν μπορούσε το ΒΑΡ να επαναφέρει πίσω την περίπτωση αυτή. Κατανοητό, Παναγιώτη, πάρε μια ανάσα γιατί μετά έχεις ακόμα περισσότερα να μας δείξεις. Οπότε τα λέμε σε λιγάκι πάλι. Πέτρο, να συμπληρώσει κάτι υπάρχει πριν πάω στο Σπόραρ να ακούσω μια δήλωση που έχει κάνει πριν από λίγο. Ότι το συναρπαστικό του πράγματος συνεχίζεται στο πρωτάθλημα. Βλέπουμε και καλά παιχνίδια πια. Όταν με το